Γίνεσαι. Τι κάνει? Δεν γίνεται ρε. Όχι, γιατί για να με κάνει τα αρχίδια. Κανένα πρόβλημα, φιλαράκι. Τσέχνα το μαλάκα, κυρίτσι. Άντε γραφείς. Όχι ρε φίλε. Από εδώ έλα ρε. Έτοιμος για ξύρισμα είσαι. Αυτοβούλος, βγάλτε το μια φωτογραφία για μένα. Όχι ρε μάλλον. Όχι, έλα εδώ. Έχεις κάνει stop.